πάντα επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε κύριε Διευθύντα. Θα ήθελα να σας ανακοινώσω ότι φέτος πέρα από τα 3 χρηματικά βραβεία που δώσαμε τις προηγούμενες 2 χρονιές, έχουμε και 4 λάπτοπ. Βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σας το ανακοινώσω αυτό. Είναι πολύ σημαντικά δώρα. Είναι προσφορά της εταιρείας Μεσηριάν και του Εμπορικού Επιμελητηρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά. Νομίζω ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τις απονομές. Φέτος θα παρακαλούσα να μην έρχονται μόνο τα παιδάκια που θα βραβευθούν, αλλά να έρχεται όλη η τάξη, όλο το σχολείο, στο οποίο πραγματικά θα ανήκει η τιμή αυτής της βράβευσης. Θα ξεκινήσω με το πρώτο βραβείο, το οποίο είναι ένα λάπτοπ και το οποίο θα το απονέμει ο Δήμαρχος Καβάλας. Θα καλέσω τα παιδιά του 19ου Δημοτικού Σχολείου της 6ης τάξης, είναι το πρώτο βραβείο, που έχει διευθυντή τον Αχτσαλωτίδη τον Γιώργο, και το βραβείο θα το πάρει ένα παιδί από την τάξη του δάσκαλου του Νικολάου του Φώτη και λέγεται Χατζηλαζαρίδου Σταυρούλα. Θα παρακαλούσα τα παιδιά του 19ου Δημοτικού με τους δασκάλους τους να έρθουν εδώ, όλα τα παιδιά. Το 19ο. Ελάτε παιδιά, ελάτε παιδιά. Κύριε Δήμαρχε. Ελάτε κύριε Δήμαρχε. Η Χατζηλαζαρίδου η Σταυρούλα. Συγχαρητήρια στη Χατζηλαζαρίδου η Σταυρούλα. Έκανε ένα καταπληκτικό έργο πραγματικά. Και στο Διευθυντή θα απονεμηθεί το βραβείο για τη συμμετοχή του σχολείου. Τα έργα των παιδιών είναι εκτεθειμένα πίσω. Ελπίζω να τα έχετε απολαύσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Να είστε γεροί και του χρόνου. Να είστε καλά. Ξέρω. Το δεύτερο βραβείο το παίρνει το Δημοτικό Σχολείο του Αμυγδαλαιώνα. Είναι ένας χρηματικός έτανος, ένα χρηματικό βραβείο της τάξης των 300 ευρώ. Είναι του σχολείου που έχει διευθυντή τον Κυριάκο Ντομπάη. Το παιδί που θα πάρει το βραβείο αυτό είναι της 6ης τάξης και δούλεψαν γι' αυτό οι δάσκαλοι Παπαδόπουλος Σταύρος και Παπάζογλου Φωτεινή. Το όνομα του παιδιού και η Σίδης Παναγιώτης. Θα παρακαλούσα τον Δήμαρχο Φιλίππο να έρθει να απονείμει το βραβείο. Είναι χρηματικό 300 ευρώ. Συγχαρητήρια στα παιδιά, σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στον πρωτεύσοντα και φυσικά στους συναδέλφους που δουλεύουν μαζί με τα παιδιά. Συγχαρητήρια στο Δημοτικό Σχολείο του Αμυγδαλαιώνα και στον εκπρόσωπο που πήρε το βραβείο εκ μέρους του σχολείου όλου, τον Διεσίδη του Παναγιώτη. Το τρίτο βραβείο αφορά ένα δημοτικό σχολείο της πόλης μας, της Καβάλας, και είναι το 8ο δημοτικό σχολείο. Το δεύτερο βραβείο είναι της τάξης των 200 ευρώ και όπως σας είπα θα το παρλάβει μία μαθήτρια της 6ης τάξης του 8ου δημοτικού σχολείου που έχει διευθυντή τον Γιακουμή τον Αντώνη
και δούλεψε μαζί με το παιδί στην τάξη με όλα τα παιδιά που συμμετείχαν, ο Τοπαλούδης ο Παναγιώτης. Το βραβείο θα το πάρει η Πατσίδου η Κλεονίκη. Ελάτε παιδιά, συγχαρητήρια. Θα παρακαλούσα τον Δήμαρχο Ελευθερών, τον Χρυσανίδη, τον Μπάμπη να έρθει να απονείμει το βραβείο. Καράλαμπος. Συγγνώμη Δήμαρχε, αλλά με διόρθωσα. Δήμαρχε, Τα παιδιά κάνουν εκπληκτικά έργα. Όσοι τα έχετε δει, νομίζω ότι θα το έχετε διαπιστώσει. Όσοι όμως δεν είχατε την ευκαιρία, θα μπορέσετε να περάσετε στο πίσω χώρο, μπροστά στο οίκημα όπου είναι εκτεθειμένα τα έργα των παιδιών. Και πρέπει βέβαια να σας πω ότι στο Μουσείο Καπνού υπάρχουν κορνιζωμένα έργα και από τις προηγούμενες χρονιές των παιδιών. Γιατί πραγματικά είναι καλλιτεχνήματα κάποια από τα έργα, δεν είναι απλά έργα μαθητών. Το τέταρτο βραβείο της τάξης των 100 ευρώ θα το πάρει το Δημοτικό Σχολείο Μελισσοκομείου, που έχει διευθυντή τον Καλυβιώτη το Θανάση. Το παιδί είναι της 6ης τάξης και έχει δασκάλα τη Μαμαλάκη την Περιστέρα και λέγεται Πεγιόγλου Δημήτριος. Το Δημοτικό Σχολείο Μελισσοκομείου, παρακαλώ. Ο Δήμαρχος Πιερέων, ο Ξυλόγης ο Βασίλης, παρακαλώ να έρθει να δώσει το βραβείο στον Πεγιόγλου τον Δημήτρη. Καλό στα τα παιδιά. Συγχαρητήρια. Είπαμε ότι ο διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου Μελισσοκομείου είναι ο Καλυβιώτης ο Θανάσης. Η δασκάλα που δούλεψε με τα παιδιά είναι η Μαλάκη Περιστέρα. Συγχαρητήρια στα παιδιά και στους συναδέλφους και του χρόνου. Το πέμπτο βραβείο αφορά ένα δημοτικό σχολείο που ήρθε από το γειτονικό νομό, από τον νομό Ξάνθης. Είναι το Δημοτικό Σχολείο Γλάφτης. Το δώρο είναι ένα λάπτοπ. Ο διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου της Γλάφτης είναι ο Αζής Νουρής. Για τα έργα δούλεψαν, συνεργάστηκαν οι δάσκαλοι Μεχμεταλή Πελκής, Τζαμπάζι Χάν, Ατζίζογλου Ερσάν και το παιδί που θα πάρει το δώρο λέγεται Τζαμπάζ Νουράν. Καλώς ήρθατε στην Καβάλα. Παρακαλώ να έρθει ο εκπρόσωπος της εταιρείας Μισηριάν να δώσει το δώρο. Ο κύριος Μισηριάν, παρακαλώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία Μισηριάν για την ευγενική της προσφορά. Είναι πολύ σημαντικό πραγματικά. Γνωρίζουμε πόσο σημαντική είναι η τεχνολογία και πιστεύουμε ότι θα πιάσουν τόπο αυτές οι δωρεές των λάπτοπ.